Τότε στο Παρίσι είμαστε εξόριστοι. Όχι τελείως θλιμμένοι, εξόριστοι, αυτοεξόριστοι, αλλά θα έλεγα με τη θέληση να ανατρέψουμε τη Χούντα. Και έπαιξε μεγάλο ρόλο η ίδια η Μαντό σε αυτό. Εγώ πιστεύω ότι εκείνο που χαρακτηρίζει τον Τζόις είναι ότι απομακρύνθηκε από την Ιρλανδία για να γράψει τα δύο μεγάλα έργα του, τον Ulysses, τον Οδυσσέα και το Finnegan's Wake, το νυχτέρι του Finnegan. Αλλά αυτό θα είναι ίσως και η περίπτωση που θα έφερνε πιο κοντά τη Μαντό στον Τζόις, την περίπτωση του Τζόις και στην Ελλάδα. Είναι πολύ δύσκολο να λειτουργήσεις μέσα σε αυτό το στενό και μικρό χώρο και να μπορέσεις να αναπτύξεις κάτι δικό σου. Αυτό εκτός πια εάν έχεις απομακρυνθεί πολλά χρόνια όπως εγώ, ο οποίος τώρα δεν με επηρεάζει το περιβάλλον πλέον, αλλά εκείνη την εποχή, τη Μαντό, σίγουρα την επηρέαζε πάρα πολύ το περιβάλλον και η περίπτωση του Τζόις, ο οποίος λάτρευε την Ιρλανδία, αλλά δεν μπορούσε να τα βρει με τους Ιρλανδούς, οι οποίοι τον καταδιώκανε. Δεν ήταν οι μόνοι βέβαια που τον καταδιώκανε, αλλά με τους Ιρλανδούς τα πράγματα πηγαίνανε έτσι κι αλλιώς. Δύσκολα. Το ίδιο θα έλεγα ότι και η Μαντό είχε μία σχέση με την Ελλάδα η οποία ήταν φιλοεχθρική. Δηλαδή η ίδια έχω την εντύπωση ότι αγαπούσε πολύ την Ελλάδα. Την είχε άλλωστε ταξιδέψει ολόκληρη ως ξεναγός. Και έχω την εντύπωση ότι αγαπούσε τη χώρα και την παράδοσή της και τη γλώσσα με έναν τρόπο πολύ ιδιαίτερο. Αλλά συγχρόνως αυτός ο τόπος την περιόριζε, την περιέσυγε. Αυτό τι να πει κανείς, είναι κάτι το οποίο εμείς, μικρή χώρα όπως είμαστε, αλλά άνθρωποι με ταλέντο και με ικανότητες σε όλα τα επίπεδα και επαγγέλματα παραπονούνται για αυτό το θέμα, ότι δεν βρίσκουν χώρο να αναπτυχθούν εδώ πέρα και αναγκάζονται να φύγουν. Τότε γύρισε βέβαια αναγκαστικά, γιατί δεν βρίσκεις εύκολα έξω δουλειά. Η εποχή της Χούντας υπήρχαν ενισχύσεις, αλλά μετά οι ενισχύσεις έπαψαν και γύρισαν οι περισσότεροι. Μόνο εγώ δεν γύρισα γιατί είχα δουλειά έξω. Αλλά η περίπτωση της Μαντός νομίζω ότι καθρεφτίζει πολύ καλά τη μοίρα πολλών ανθρώπων εδώ σε αυτή τη χώρα και νομίζω ότι εάν ξαναβγεί το βιβλίο της θα αναγνωριστεί πλέον αυτή τη φορά. Δηλαδή αυτό το ελπίζω, διότι
Εδώ πέρα δεν έχουμε πάθει μόνο ύφεση οικονομική, αλλά έχουμε πάθει και ύφεση κριτική. Η κριτική στην Ελλάδα βούλιαξε κυριολεκτικά, δεν υπάρχει πια. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα επίσης. Αλλά πιστεύω ότι θα βρεθούν άνθρωποι να γράψουν ειδικά για την περίπτωσή της. Διότι η περίπτωσή της είναι πολύ σημαντική και αν σήμερα γίνεται τόσο θόρυβος για τον Καντάφη, πρέπει να γίνει και ανάλογος θόρυβος για μια και πρώτη και σημαντική, η πιο σημαντική Ελληνίδα ποιήτρια.